Συναδέλφισες, συνάδελφοι, συναγωνιστές, συναγωνίστριες, από τη σημερινή μας συγκέντρωση χαιρετίζουμε τα δεκάδες εργατικά κέντρα και ομοσπονδίες, τα εκατοντάδες σωματεία και τους φορείς που πήραν απόφαση και συμμετέχουν αυτές τις ημέρες σε συλλαλητήρια σε όλη την Ελλάδα, βροντοφωνάζοντας ως εδώ. Δεν πάει άλλο. Δεν θα μείνουμε με τα χέρια σταυρωμένα. Χαιρετίζουμε τους χιλιάδες συναδέλφους που συμμετέχουν στα συλλαλητήρια, τους εκατοντάδες συναδέλφους που όργωσαν τους χώρους δουλειάς τις προηγούμενες μέρες για την επιτυχία των συλλαλητηρίων και τους χιλιάδες συναδέλφους που θα ήθελαν να είναι τώρα εδώ μαζί μας, αλλά έχουν βάρδια. Όσο και αν προσπαθεί η κυβέρνηση με αφορμή τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό να γυρίσει την πραγματικότητα ανάποδα, η ίδια κατάσταση που έχει διαμορφωθεί τη διαψεύδει. Γιατί το ζούμε στο πετσί μας. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι πριν ο μήνας φτάσει στη μέση του, πριν τις 15 του μηνός, βρισκόμαστε με τις τσέπες άδειες και κοιτάμε πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Το τεράστιο κύμα ακρίβειας επιδεινώνεται και συνεχίζει μέχρι σήμερα να χτυπά το λαϊκό εισόδημα. Με βάση τα επίσημα στοιχεία, η αγοραστική δύναμη των εργαζομένων έχει μειωθεί κατά 15% μόνο τα τελευταία 2 χρόνια. Αντίστοιχα, οι πληθωριστικές αυξήσεις τα τελευταία 2 χρόνια, με βάση τα επίσημα στοιχεία της Ελστάτ, ακόμη και στα είδη πρώτης ανάγκης, τρόφιμα, φάρμακα, ενέργεια κτλ., έχουν ξεπεράσει το 20%. Τα ενοίκια και οι δόσεις δανείων το ίδιο. Οι εργαζόμενοι και ο λαός καλούμαστε να βάλουμε όλο και πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη για να πληρώσουμε γιατρούς, φάρμακα, εκπαίδευση, ενώ οι ελλείψεις στις υποδομές μας γεμίζουν τεράστια ανασφάλεια. Το σύγχρονο ΕΣΥ έχει οδηγήσει τα νοσοκομεία σε εκφυλισμό παρά τις τεράστιες προσπάθειες των γιατρών και του νοσηλευτικού προσωπικού όλων των βαθμίδων υγείας. Το βάθεμα των ιδιωτικοποιήσεων, το χρηματιστήριο της ενέργειας, με βάση το οποίο καλούμαστε δήθεν να αποφασίσουμε πόσα περισσότερα θα μας κλέβουν από την τσέπη οι μονοπωλιακοί όμιλοι, ανάλογα με το χρώμα των τιμολογίων, μπλε, πορτοκαλί, κίτρινα ή πράσινα άλογα δηλαδή, εκτοξεύει τις τιμές του ρεύματος. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, συνεχίζοντας στον ίδιο αντιλαϊκό δρόμο με όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις των ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, ετοιμάζει να ψηφίσει το νέο αντιλαϊκό προϋπολογισμό, ο οποίος προσθέτει και άλλα βάρη στις πλάτες του λαού, προσθέτει επιπλέον 6,2 δισεκατομμύρια σε φόρους. Έτσι, λένε, θα ενισχυθεί η ανάπτυξή τους. Για ποιους είναι αυτή η ανάπτυξη, λοιπόν? Το συνολικό ποσό για την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση για το 2024 είναι μειωμένο κατά 130 εκατομμύρια ευρώ την ίδια στιγμή που κλείνουν και συγχωνεύουν σχολεία. Επίσης, προβλέπει εκτείναξη των εσόδων από το ΦΠΑ στα 24,3 δισεκατομμύρια από 22,1 που προέβλεπε ο προηγούμενος προϋπολογισμός. Ο ειδικός φόρος κατανάλωσης που αφορά τα καύσιμα θα παραμείνει σε πολύ υψηλά επίπεδα και συγκεκριμένα στα 7 δις. Ενώ λοιπόν όλα αυτά τα δις ευρώ θα βγουν από τις τσέπες του λαού για να δημιουργήσουν νέα ματωμένα πλεονάσματα για τα οποία κονταροχτυπιούνται Νέα Δημοκρατία ΣΥΡΙΖΑ και νέοι αριστεροί για το ποιος μας μάτωσε περισσότερο στον προϋπολογισμό που περιγράφεται με σαφήνεια όλο αυτό το πλέγμα των νέων επενδυτικών και φορολογικών κινήτρων ελαφρύνσεως στους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, όπως μείωση του φόρου συγκέντρωσης κεφαλαίων από 0,5% σε 0,2%, μείωση κατά 50% του φόρου χρηματιστηριακών συναλλαγών, κατάργηση του φόρου τόκων ομολόγων σε κρατικά και επιχειρηματικά ομόλογα. Σε όλα αυτά έρχονται να προστεθούν στις δεκάδες φοροαπαλλαγές, στην εθελοντική φορολόγηση των εφοπλιστών και στα πρόσθετα φορολογικά κίνητρα που έχουν ως αποτέλεσμα
το 95% των συνολικών φορολογικών εσόδων να το πληρώνουμε εμείς, ο λαός, οι εργαζόμενοι, και μόλις το 5% να πληρώνουν οι όμιλοι. Μεταξύ πολλών άλλων, στον προϋπολογισμό προβλέπονται για τους ομίλους 12,1 δις ευρώ ζεστό χρήμα, 8,5 δις δηλαδή μέσω του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων και 3,6 δις μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Και ενώ το λαϊκό εισόδημα βουλιάζει, ρεκόρ και δόν κατέγραψαν την περασμένη χρονιά οι εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες, με ενίσχυση πάνω από 303% ή καθαρά κέρδη 10,41 δισεκατομμύρια ευρώ σε ένα μόλις χρόνο. Αυτή είναι η δική τους ανάπτυξη. Αυτούς υπηρετούν. Για χάρη των επιχειρηματικών ομίλων τσακίζουν το λαό στους φόρους, στους αντεργατικούς και αντιλαϊκούς νόμους. Τέτοιο είναι το τελευταίο φορολογιστικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης που καταδικάζει τους φτωχούς εμπόρους και επαγγελματίες, τους αυτοαπασχολούμενους επιστήμονες να βρίσκονται στον κισέ της εφορίας ανεξάρτητα από το εισόδημά τους. Ο στόχος είναι εμφανής, να συγκεντρώσουν κι άλλο την παραγωγή και τις υπηρεσίες στους μεγάλους ομίλους. Τέτοιο είναι το νέο αντιλαϊκό ασφαλιστικό που στην κατεύθυνση της ενεργούς γύρανσης ανοίγει το δρόμο στη δουλειά μέχρι τα 74. Αν δεν σε φτάνει ο μισθός και η σύνταξη, μην αντιδράς, μη ζητάς αυξήσεις στους μισθούς και στις συντάξεις, δούλεψε μέχρι τα βαθιά γεράματα. Αυτή είναι η συνταγή επιτυχίας της Νέας Δημοκρατίας. Και αν έχεις και κάποιο κομπόδεμα, θα στο φάνε οι ασφαλιστικές εταιρείες και τα επαγγελματικά ταμεία. Τέτοια πρόοδος. Τέτοιο είναι και το αντιδραστικό νομοσχέδιο για την ιδιωτικοποίηση της ανώτατης εκπαίδευσης που ανοίγει ακόμα μεγαλύτερους δρόμους για την υποδάθμιση των σπουδών και των πτυχίων. Και την ίδια στιγμή εξακολουθούν να ρίχνουν άφθονο χρήμα για να εξυπηρετούν τους αμερικανοαιτιακούς σχεδιασμούς και στην Ουκρανία και στηρίζοντας το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ για να σφαγιάζει το λαό της Παλαιστίνης. Αυτοί που υπερασπίζονται το δικαίωμα στην αυτοάμυνα των δολοφόνων, που τους στηρίζουν, τους εξοπλίζουν, είναι τα χέρια τους βαμμένα με το αίμα του λαού της Παλαιστίνης, που θρηνεί πάνω από 17.000 νεκρούς, που στην τριπτική τους πλειοψηφία είναι γυναικόπαιδα και άμαχος πληθυσμός. Από αυτό εδώ το βήμα, για μια ακόμα φορά, απαιτούμε να σταματήσει κάθε στήριξη στο κράτος δολοφόνο του Ισραήλ, να αποσυρθούν άμεσα οι φρεγάτες, το κόστος των οποίων είναι μεγαλύτερο από τον προϋπολογισμό για την υγεία του λαού μας, και να αναγνωριστεί τώρα το Παλαιστινιακό κράτος στα σύνορα της απόφασης του ΕΕ του 1967. Φυσικά, η Νέα Δημοκρατία σε αυτή την πορεία δεν είναι μόνη. Έχει την απλόχερη στήριξη των υπόλοιπων αστικών κομμάτων. Δεν είναι τυχαίο ότι ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ έχουν ψηφίσει τους μισούς νόμους της Νέας Δημοκρατίας. Μέχρι και το κομματίδιο της Νέας Αριστεράς έδωσε αμέσως διαπιστευτήρια στα αφεντικά, ψηφίζοντας τρία σημαντικά άρθρα για να μπορούν οι τραπεζίτες και τα κοράκια να αρπάζουν τα σπίτια του λαού. Ντροπή σε όλους αυτούς, όπως και μεγάλη ντροπή στους εργατοπατέρες, στις συνδικαλιστικές ηγεσίες της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔΗ, που κάνουν σαν να μην υπάρχει ο αντιλαϊκός προϋπολογισμός και η ακρίβεια. Στους επικεφαλείς της ΠΑΣΚΕ, της ΔΑΚΕ, του ΣΥΡΙΖΑ σε μεγάλα συνδικάτα, όπως και στο Εργατικό Κέντρο Αθήνας και στο Εργατικό Κέντρο Πειραιά. Όπως και σε μεγάλες ομοσπονδίες που αρνήθηκαν κάθε συζήτηση για τον προϋπολογισμό, κάθε συζήτηση να υπάρξει αγωνιστική απάντηση σε αυτή τη βαρβαρότητα που ζούμε με την ακρίβεια. Είναι χαρακτηριστική η στάση της ηγεσίας της ΓΕΣΕΕ που επιδιώκει να βάλει τα φόπλακα στις διεκδικήσεις. Απεργοσπασία όταν πέρναγε ο νόμος έκτρωμα του Γεωργιάδη, αφωνία στο αντιλαϊκό προϋπολογισμό, δικαιολόγηση της εκμετάλλευσης και της βαρβαρότητας, της ακρίβειας που περνάει ο λαός μας. Φίλες και φίλοι, συναγωνιστές, συναγωνίστριες, τους λέμε ότι δεν θα τους περάσει. Η ελπίδα βρίσκεται στους αγώνες,
στην πάλη για μια καλύτερη ζωή. Δεν πέρασε το σωπητήριο που προσπάθησαν να επιβάλλουν κυβέρνηση, επιχειρηματικοί όμιλοι και εργατοπατέρες. Οι αγωνιστικές πρωτοβουλίες που πήραν τα συνδικάτα μας, οι συσκέψεις των σωματείων και των εργατικών κέντρων σε όλη την Ελλάδα, η κοινή δράση εργατικών σωματείων με μαζικούς φορείς για τα πολύ οξυμένα προβλήματα δείχνουν τον προσανατολισμό και τον τρόπο. Βγαίνουμε μπροστά και διεκδικούμε σε κάθε χώρο δουλειάς πραγματικές αυξήσεις στους μισθούς με διεκδίκηση συλλογικών συμβάσεων εργασίας, όπως η Ομοσπονδία Οικοδόμων που υπέγραψε μια τέτοια σύμβαση με αυξήσεις από 18 έως 35% και δίνει τη μάχη εργοτάξιο το εργοτάξιο, γιαπή το γιαπή, για να εφαρμοστεί παντού. Όπως είναι αγώνας του Συνδικάτου Μετάλλου στη Ζώνη και σε άλλα μεγάλα εργοστάσια της Αττικής, ο αγώνας στην eFood, στη Δέλτα, στην Έξι και σε άλλους χώρους δουλειάς και κλάδους. Στηρίζουμε τις κινητοποιήσεις των δημοσίων υπαλλήλων και των συνταξιούχων για αυξήσεις στους μισθούς, στις συντάξεις και επιστροφής των δόλων τους. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας σε όποιον αγωνίζεται, όπως στους εργαζόμενους της Λάρκο που δίνουν τιτάνιο αγώνα για να μην χάσουν τη δουλειά τους, για τη μονιμοποίηση των συμβασιούχων στους ΟΤΑ και αλλού, για να μην περάσουν οι απολύσεις συνδικαλιστών, όπως στην Πιφασίν, στον Όμιλο Στασινόπουλου και στην People Share. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μετανάστη, που είναι τη Δευτέρα, 18 Δεκεμβρίου, και από αυτό εδώ το βήμα τιμάμε τη μέρα αυτή μαζί με τους χιλιάδες μετανάστες συναδέλφους μας που εργάζονται και ζουν στη χώρα μας για χρόνια κάτω από τις πιο άθλιες συνθήκες, χωρίς χαρτιά και δικαιώματα. Πάγιο αίτημά μας και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε γι' αυτό μέχρι να υλοποιηθεί η νομιμοποίηση όλων αυτών των συναδέλφων, που η αλήθεια είναι ότι αποτελούν ένα από τα πιο ακραία εκμεταλλευόμενα κομμάτια της τάξης μας. Οι δικοί μας αγώνες άλλωστε αφορούν όλους τους εργαζόμενους, ανεξάρτητα από εθνική καταγωγή, θρησκεία, χρώμα, φύλο ή φιλή. Τα εργατικά συνδικάτα έχουμε αταλάντευτο, σταθερό και μαχητικό μέτωπο ενάντια στο ρατσισμό, στον εθνικισμό και το φασιστικό δηλητήριο. Ο εχθρός μας είναι κοινός, τα μεγάλα αφεντικά και το κράτος τους, που εκμεταλλεύονται τους ξεριζωμένους των πολέμων και της καπιταλιστικής βαρβαρότητας ως τα πιο φθηνά εργατικά χέρια στα χωράφια, στην οικοδομή, στις λάτζες των μεγαλοξενοδοχείων, στα φασονατζίδικα και αλλού. Με τους κοινούς μας αγώνες, Έλληνες και ξένοι εργάτες, παλεύουμε για μεροκάματα και δουλειά με δικαιώματα, για τη ζωή που μας αξίζει. Δίνουμε υπόσχεση ότι θα δυναμώσουμε την πάλη μας ενάντια στους πολέμους και την εμπλοκή της Ελλάδας σε αυτούς, ενάντια στη βάρβαρη πολιτική της καταστολής και του εγκλωβισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων σε βάρος των μεταναστών και των προσφύγων. Για να δικαιώσουμε τη μνήμη των δεκάδων χιλιάδων αντικοχαμένων στις θάλασσες του Αιγαίου και της Μεσογείου, όπως και των εκατοντάδων ξεριζωμένων ανυπεράσπιστων παιδιών που πριν από 6 μήνες ακριβώς βρήκαν τραγικό θάνατο στο πολύ νεκρό ναυράγιο ανοιχτά της Πύλου, για το οποίο ακόμα δεν έχει λογοδοτήσει η ελληνική κυβέρνηση. Συναδέλφοι σε συνάδελφοι, συναγωνιστές, συναγωνίστριες, μπαίνουμε μπροστά για να οργανώνονται σε κάθε πόλη, σε κάθε χωριό, σε κάθε δήμο δράσεις σωματείων και μαζικών φορέων ενάντια στην ακρίβεια και στη φορολογία, για την υπεράσπιση του λαϊκού εισοδήματος. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στους αυτοαπασχολούμενους της πόλης και τους φτωχούς αγρότες που τούστες τις μέρες δίνουν τους δικούς τους αγώνες για την επιβίωση. Δυναμώνουμε το μέτωπο μαζί με τους υγειονομικούς και τους εργαζόμενους στο χώρο της υγείας για να αυξηθούν οι δαπάνες για τη δημόσια υγεία, κόντρα σε ιδιωτικοποιήσεις και την αποψήλωση των δομών υγείας. Δυναμώνουμε τις απεργιακές κινητοποιήσεις των υγειονομικών, τους χιλιάδες που κατακλείζουν μεγάλες πόλεις όλης της χώρας. Απαιτούμε
να αυξηθεί η χρηματοδότηση για την παιδεία, για τα σχολεία των παιδιών μας, και δεσμευόμαστε να δώσουμε τη μάχη μαζί με τα παιδιά μας, με τους φοιτητικούς συλλόγους και κάθε φοιτητή κόντρα στην ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων. Όσους νόμους και αν περάσουν που θα λύνει τα χέρια των κορακιών, εμείς θα δυναμώσουμε τον αγώνα ενάντια στους πληστηριασμούς των σπιτιών των λαϊκών οικογενειών. Ο αγώνας μας με την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί είναι αγώνας επιβίωσης. Οι εργαζόμενοι δεν έχουμε άλλη επιλογή από τη μαζική οργάνωση στα συνδικάτα, από το να δυναμώσουν οι διεκδικήσεις σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε κλάδο και πανελλαδικά, για να υπερασπιστούμε το εισόδημά μας, τα δικαιώματά μας και τη ζωή μας. Δυναμώνοντας τα συνδικάτα μας και με σύνθημά μας «Όλοι για έναν και ένας για όλους», προετοιμαζόμαστε για την κλιμάκωση της πόλης το αμέσως επόμενο διάστημα. Καλούς αγώνες!